Γεια σας παιδιά, Χρύσα εδώ. Ήρθα σήμερα με ένα ολοκαίριο βίντεο το οποίο θα είναι ένα unboxing. Λοιπόν, σήμερα είναι το πρώτο μου unboxing. Yeah, it's happening. Ναι, ήταν καιρός να κάνω και εγώ ένα unboxing. Και είναι το unboxing ενός βιβλίου που μου έστειλε η εκδόση Ψυχογιός. Και έχουμε αποψία για το ποιο βιβλίο είναι. Γιατί σήμερα είναι η μέρα που κυκλοφόρησε το Harry Potter and the Cursed Child στα ελληνικά. Harry Potter and the Cursed Child. This beauty. This one over here. Αλλά στα ελληνικά. Αν το θέλετε να το βρείτε στα ελληνικά, είναι Harry Potter και το καταραμένο παιδί. Θα είναι το ίδιο ξεφλό. Αλλά I recommend και στα ελληνικά. Let's do it! Σαλίδι. Δεν είμαι σίγουρη θα είναι το Harry Potter and the Cursed Child, γιατί μου είπαν ότι θα μου το στείλει μια μέρα αφού έχει κυκλοφορήσει. Και σήμερα είναι η μέρα που κυκλοφορεί. Μπορεί να μου στείλει ένα άλλο. Μακάρι το Harry Potter and the Cursed Child. Μακάρι. Potter here until the very end. After all this time, always. Έχουμε το ψαλίδι. Έχουμε το κυβότιο, το box μας. Let's cut it out. Λοιπόν, επειδή το έχω ξανακάνει. Έλα. Δεν ξέρω πώς ακριβώς μπορώ να το κάνω. Ναι, τα ηχητικά εφέ σήμερα είναι απίστευτα, το ξέρω. Oh my god. Oh my god. Oh my god. It's here. It's here. Κάτω από όλο αυτό το χαρτί και κάτω από όλο αυτό εδώ κρύβεται a true beauty. Harry Potter, το καταραμένο παιδί. Το καλύτερο unboxing ever. Το πρώτο μου unboxing είναι για το πρώτο μου fandom, το πρώτο μου έρωτα για βιβλία, για ταινίες. My first everything. My first everything. Αυτό το βιβλίο με έκανε να αγαπήσω το διάβασμα, να το ερωτευτώ. Τώρα το έχω και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Look all this gold. Look all this beauty. Beauty. Λοιπόν, αυτό το βιβλίο είναι ένα screenplay. So, όποιος το πάρει νομίζει ότι είναι βιβλίο, I will just inform you. It's not a book. It's a screenplay. Είναι ένα σενάριο. Είναι το σενάριο του θεατρικού έργου. Βλέπετε. Σκόρπιος. Όχι, δεν εννοούσα. Μυρφιά μου κλαίει. Πώς με λένε. Είναι screenplay. Όσοι έχετε διαβάσει το αγγλικό, που είστε ελάχιστοι, είμαι σίγουρη, είναι από τους λίγους που το έχουν διαβάσει στα αγγλικά. Υπέροχο είναι. Το έχω εκεί πάνω και το βλέπουν όλοι. Φάτσα φορά. Είναι υπέροχο. Έχει κάποια ερωτώματα, ναι, αλλά είναι λογικό. Απόλυτα λογικό. Γιατί είναι screenplay. Αν δεν το βλέπεις μπροστά σου, πώς το καταλάβεις. Αν ήταν βιβλίο Harry Potter, θα είχαμε θέμα. Γιατί το βιβλίο Harry Potter μπορείς να δεις όλα. Τα φανταστείς, τα νιώσεις, να νιώσεις τη μαγεία μέσα σου. Εδώ πέρα υπάρχει μαγεία, υπάρχει fangirling, υπάρχει crying, υπάρχει στιγμές που λες No they didn't! No they didn't! Και τα εξαιρετικά. Υπάρχουν πολλές φοβερές στιγμές, η ιστορία είναι πάρα πολύ ωραία, υπάρχουν χαρακτήρες που με εκνεύρισαν, χαρακτήρες που συμπάθησα περισσότερο. Ήταν πολύ ενδιαφέρον και τώρα υπάρχει στα ελληνικά, οπότε χαρείτε το! Είναι ένα υπέροχο βιβλίο σαν εξώφυλλο, είναι ένα υπέροχο screenplay, δεν έχω διαβάσει και άλλα screenplays, είναι από τα καλύτερα. Και όσοι το διαβάσετε και δεν σας αρέσει, να ξέρετε επειδή είναι screenplay, η ιστορία είναι πολύ καλή. Γράψτε σχόλια αν έχετε πάρει ήδη το Harry Potter and το καταραμένο παιδί, γιατί λέω και αυτό το βίντεο θα αργήσει να δει, παρόλο που είναι η μέρα που κυκλοφόρησε. Θέλω απλά να το έχω όλη μέρα μαζί μου. Το βλέπω στο σχολείο και θέλω μόνο αυτό το βιβλίο συνέχεια, ξανά και ξανά και ξανά, χωρίς να το διαβάζω, απλά να το κοιτάω. Επειδή είναι εδώ η συνέχεια, η 8η ιστορία, it's here. Δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ ταινία, λένε ότι δεν μπορούσε να είναι μια πιθανότητα.
έχουμε και στο θεατρικό εγώ το φανταστικό. Πήγε η κολλητή της αδελφής μου που είναι και δικιά μου φίλη, ναι, και μου είπε τα φανταστικό. Ήτανε wow. Και είμαι σίγουρη γιατί παίζουν πολύ καλή ηθοποιοί. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον να ζήσω πάλι σε αυτόν τον κόσμο. Και στα ελληνικά, γιατί στα αγγλικά ήταν μαγεία, επικό, αλλά η γλώσσα σου είναι πάντα κάτι τελείως διαφορετικό. Πρέπει να το ξέρετε. Λοιπόν, τι να περιμένετε από μένα και με αυτό εδώ, το υπέροχο βιβλίο. Που, να ξέρετε, δεν είναι μόνο της J.K. Rowling, είναι της J.K. Rowling, είναι John Tiffany, του Jack Thorne. Δεν είναι μόνο Rowling, είναι ο κόσμος της, είναι κάποια στοιχεία δικά της, αλλά δεν είναι μόνο Rowling. Οπότε κρατάτε το αυτό. Okay. Λοιπόν, τι να περιμένετε από μένα και από αυτό εδώ, από this beauty. Λοιπόν, θα σας κάνω ένα βίντεο το οποίο θα είναι Q&A, το οποίο είναι πραγματικά το καταραμένο παιδί, γιατί όταν είχε βγει στα αγγλικά και το είχα διαβάσει με τους λίγους, το είχα διαβάσει, όλοι με ρωτούσαν τι γίνεται στην ιστορία, ποιο είναι το καταραμένο παιδί, τι γίνεται, ποιος είναι ο ναυτικός, what is going on. Σε όλα αυτά δεν μπορώ να απαντήσω, αλλά θα σας πω ποιο είναι το καταραμένο παιδί, θα είναι ένα ειδικό Q&A για αυτό το θέμα. Επίσης, ένα ακόμα βίντεο που θα κάνω θα είναι book review. Η πρώτη μου και μάλλον τελευταία μου book review. Δεν ξέρουμε ανάλογα που θα γίνει, αλλά ξέρετε πως ναι, θα ανεβεί. Και είμαι σίγουρη πως θα τα απολαύσετε όσοι είστε πρώτο heard, όσοι δεν τα απολαύσετε, συγγνώμη. Αυτό ήταν επίσημα το my best unbox ever, αλλά είναι επίσης και το πρώτο μου, οπότε ok, stop. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!